Η επέμβαση πόσο διαρκεί? Η επέμβαση δεν ξεπερνάει τη μία ώρα. Γίνεται με γενική αναισθησία? Γίνεται με γενική αναισθησία ή πολλές φορές γίνεται με υπνοχάλαση, με λίγο μέθη ή με λαρυγική μάσκα. Αυτό είναι μια επιλογή που το συζητάμε κάθε φορά με τον κάθε άνδρα χωριστά και το επιλέγουμε. Το θέμα, αν είναι σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, είναι η ασφάλεια του ασθενούς. Υπάρχουν πολλοί ασθενείς που φοβούνται. Μου έχουν τύχει πολλές περιπτώσεις άνδρες να φοβούνται και θέλουν να το κάνουν με τοπική αναισθησία. Και θέλω να πούμε από εδώ ότι ο πιο ασφαλής για μας, για τους πλαστικούς χειρουργούς και για τη δικιά μας ομάδα, η προτεραιότητά μας είναι η ασφάλεια του ασθενούς. Θέλουμε να τον παραδώσουμε γιατί είναι μια απλή επέμβαση. Όλες οι επέμβασεις πλαστικής χειρουργικής είναι καθημερινές και πρέπει να τον παραδώσουμε πάλι στην οικογένειά του, στο οικογενειακό του περίγυρο υγιή. Έτσι. Άρα, ας αφήσουν οι άνδρες σε εμάς τους ειδικούς να τους συμβουλεύσουμε τι πρέπει να κάνουν σωστά και ας μην επιλέγουν οι ίδιοι πώς θέλουν να χειρουργηθούν. Αυτό θα ήθελα να πω. Εντάξει, εσείς οι γιατροί πολλοί φοβούνται, πολλοί που μας παρακολουθούν, ότι λίγο τα ωρεοποιείτε και τα απλοποιείτε τα πράγματα. Επιπλοκές δεν υπάρχουν κίνδυνοι σε αυτήν την επέμβαση? Μπορώ να σας πω 10 χρόνια εμπειρία μέχρι τώρα. Έτσι. Τι έχω συναντήσει? Από επιπλοκές έχω συναντήσει, θυμάμαι μια περίπτωση με πραγματική γυναικομαστία σε έναν νεαρό άντρα πριν από 5 χρόνια, ο οποίος έκανε άρση ελληνορωμαϊκή και έπαιρνε αυξητική ορμόνη. Ο οποίος έκανε πραγματικά μια γυναικομαστία από τις χειρότερες που έχω χειρουργήσει, όλος ένας αδενικός ιστός, περισσότερο από γυναικείο στήθος. Αυτός τι έκανε? Απλώς μετά, επειδή δούλευε σε ένα σημείο φορτοεκφορτωτής, έκανε ένα καθυστερημένο αιμάτωμα. Το οποίο το παρακεντήσαμε και το παροχεύσαμε. Δηλαδή, και το παροχετεύσαμε. Στη διαδρομή, δηλαδή την όλη, δεν έχω δει κάποια επιπλοκή η οποία να θέτει σε κίνδυνο τη ζωή του ασθενούς, ας υποθέσουμε. Δηλαδή, είναι τέτοια πράγματα που μπορούν να συμβούν απλά. Αλλά αυτό είναι 1-2-3 περιπτώσεις. Οι υπόλοιποι δεν είχαν κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Τώρα, μετεγχειρητικά, μετά την επέμβαση, τι ιδιαιτερότητες έχει, ποιες είναι οι οδηγίες που δίνετε στον ασθενή? Αυτό το οποίο συστήνω σε όλους, προτιμώ να μείνουν ένα βράδυ στην κλινική, γιατί βάζω, όπως είπαμε, κάποια σωληνάκια παροχετεύσεις για να παροχετεύουν τα υγρά της επέμβασης. Το πρωί θα βγάλουν τα σωληνάκια, θα φύγουν και εν συνεχεία θα τους δώσω σε μια εβδομάδα πια στο ιατρείο. Όπου θέλω να σας πω ότι δεν βάζω εξωτερικά ράματα, τα κλείνω με μια ειδική κόλλα ιστών, χωρίς ράματα το σημείο που θα μπω σε εκείνο το σημείο. Και θα τους ξαναδώσω μια εβδομάδα. Και εν συνεχεία πια στις 3 εβδομάδες, όπου κάνουμε τον τελικό έλεγχο και αφαιρούμε πια το γυλαίκο. Το οποίο πρέπει να το φορέσει για 3 με 4 εβδομάδες. Από εκεί και μετά τους επιτρέπω να κάνω γυμναστική και κανονικά. Και βέβαια σε αυτές τις 3-4 εβδομάδες μπορεί κάποιος να εργαστεί κανονικά? Μπορεί να εργαστεί και σας πληροφορώ ότι περισσότεροι γυρνάνε στην εργασία πολύ σύντομα, μετά από 2-3 ημέρες. Εξαρτάται βέβαια και το είδος της εργασίας. Βεβαίως. Έτσι, εξαρτάται από το είδος της εργασίας. Αλλά μου έχει τύχει, ας πούμε, οδηγός λεωφορείου να πάει να εργαστεί μετά τη δεύτερη-τρίτη μέρα. Μου έχει τύχει εργάτης που δεν μπορούσε να σταματήσει και πήγε και δούλεψε. Υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν σε επιχειρήσεις, στελέχη κτλ. Τα οποία μετά από 1-2 μέρες πήγαν στη δουλειά τους. Δεν είχαν περιορισμό δηλαδή στις δραστηριότητες. Άρα, οποιαδήποτε ενόχλημα που συνδέεται με την επέμβαση, πότε εξαλείφεται πλήρως? Κοιτάξτε, δείτε, σαν πόνο δεν μπορώ να πω ότι έχει. Παυσίπονα δεν λαμβάνουν οι ασθενείς? Τα παυσίπονα που τους δίνω πάντα φεύγοντας από την κλινική μαζί με αντιβιωτικά είναι του τύπου του Lonaride. Οι περισσότεροι δεν τα χρησιμοποιούν. Δηλαδή θα πάρουν 1-2-3 ταμπλέτες, παραπάνω δεν ενοχλούνται. Γενικά είναι μια επέμβαση που δεν ενοχλεί γιατί είναι επιφανειακή επέμβαση. Δουλεύει στο υποδόριο λίπος. Και τα αντιβιωτικά τα δίνετε, φαντάζομαι, για προληπτικούς λόγους. Ναι. Και για πόσο χρονικό διάστημα παίρνει αντιβίωση ο ασθενής? Η δικιά μου, το δικό μου πρωτόκολλο να τους δίνω ένα κουτί κεφαλοσπορίνη, το οποίο το παίρνουν για 5-6 μέρες, ας υποθέσουμε, για κάλυψη. Αν και οι αντιβιολόγοι, οι λοιμοξιολόγοι είναι λίγο επιφυλακτικοί στην προληπτική τέτοια και μας φωνάζουν εμάς τους χειρουργούς. Γενικά, ο κάθε χειρουργός ακολουθεί ένα πρωτόκολλο το οποίο του δουλεύει και αυτό ακολουθεί. Εντάξει, αυτό διαμορφώνεται και με βάση την εμπειρία και εξατομικεύεται. Εξατομικεύεται ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Άρα, μετά την επέμβαση, σε πόσο χρονικό διάστημα κάποιος θα δει το ολοκληρωμένο αποτέλεσμα της επέμβασης? Το αποτέλεσμα σε αυτή την περίπτωση θέλει τουλάχιστον 6 με 8 εβδομάδες. Τόσο θέλουν οι επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής για να φύγουν τα βασικά πριξίματα, το 50%. Και το υπόλοιπο 50% φεύγει πολύ σταδιακά σε διάστημα 6 μηνών. Άρα μια τελική εικόνα θα δει από τους 6 με 12 μήνες. Βέβαια, το αποτέλεσμα το βλέπουν αμέσως. Όταν είναι έντονη η γυναικομαστία, την επομένη του χειρουργείου που θα κάνουμε την αλλαγή, βλέπουν το στήθος ότι φύγαν αυτά. Έτσι, αλλά η τελική εικόνα που διαμορφώνεται θέλει αυτό το χρονικό διάστημα που είπαμε. Σημάδια μένουν? Κοιτάξτε, δείτε, όταν δεν υπάρχει χαλάρωση δέρματος, η τομή που γίνεται μέσα στο σκουρ εξαφανίζεται. Όταν υπάρχει χαλάρωση δέρματος, τότε επιλέγεται αν θα χρησιμοποιηθεί μια κυκλική τομή για να μαζέψει γύρω-γύρω το δέρμα. Αυτή η τομή σε κάποιες περιπτώσεις, βέβαια, οι περισσότεροι άνδρες είναι τριχωτοί στο στήθος, καλύπτεται από τις τρίχες και δεν φαίνεται.
Σε νέα παιδιά αυτή η κυκλική τομή με περίσσια δέρματος μπορεί σε κάποιο διάστημα να είναι λίγο κόκκινη κτλ. Και βέβαια πρέπει να πούμε στις πολύ μεγάλες γυναικομαστίες, ουσιαστικά που δεν είναι γυναικομαστίες, που είπαμε μετά από απώλεια βάρους, όπου έχω χειρουργήσει παιδιά που έχουν χάσει 60 κιλά, ας υποθέσουμε, όπου εκεί αναγκάζει να κάνεις ακροτηριασμό, να αφαιρέσεις όλο το δέρμα. Εκεί είναι μια διαφορετική περίπτωση, η τομή διαφορετική και εξατομικευμένη. Αλλά στην καθημερινή γυναικομαστία δεν υπάρχει τομή. Αυτό που έχει ο μέσος όρος δηλαδή των ανδρών σήμερα. Η πιο συχνή ερώτηση που σας κάνει ένας ασθενής όταν έρχεται στο ιατρείο για αυτή την περίπτωση, είτε πριν είτε μετά, ποια είναι η πιο συνήθη ερώτηση? Η συνηθισμένη ερώτηση που κάνει είναι πώς θα γίνει με τι νάρκωση θα το κάνει. Ένα είναι αυτό. Αν θα πονέσει, πότε θα πάει στο γυμναστήριο. Αυτά. Αυτά κυρίως, ναι. Και μετά την επέμβαση, είπατε, σε περίπου 6 μήνες θα έχει ολοκληρωθεί τελείως το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα, ναι. Ποια είναι η εικόνα που βλέπετε στους ασθενείς αυτούς και κυρίως ψυχολογικά, ποια είναι η συμπεριφορά τους? Κοιτάξτε, οι περισσότεροι αυτοί οι ασθενείς είναι ενθουσιασμένοι, είναι ευχαριστημένοι. Και βέβαια, εγώ τους συστήνω το εξής. Πολλές φορές η γυναικομαστία συνοδεύεται πολλές φορές με μια ελαφρύ κυλίτσα σε άτομα, το βλέπω δηλαδή σε άτομα γύρω στα 40. Ο άντρας μετά τα 40, αν παντρευτεί και λίγο, θα κάνει και λίγο κυλίτσα, θα βάλει και λίγο πλαϊνά. Και πολλές φορές τους προτείνω να το συνδυάσουν όλο αυτό μαζί με ένα καλό πρόγραμμα διατροφής και γυμναστικής για να διαμορφώσουν το σώμα. Υπάρχει μια ομάδα ανδρών που με έχουν ακούσει και έχουν αλλάξει όλη τη μορφολογία του σώματος. Και αυτή η λογική το λέμε σαν διαμόρφωση του ανδρικού σώματος και αλλάζουν τελείως νοοτροπία και εικόνα. Σαν γλυπτική δηλαδή. Σαν γλυπτική δηλαδή, έτσι αλλάζουν εικόνα. Βέβαια, όσοι δεν έχουν τέτοιο θέμα και ασχολούνται μόνο με το στήθος, είναι ευχαριστημένοι πολύ και ενθουσιασμένοι, γιατί ουσιαστικά έφυγε αυτό το πράγμα που τους ενοχλούσε. Φαντάζομαι ότι πάρα πολλοί από αυτούς ανησυχούν και αν θα ξαναεμφανιστεί. Εμφανίζεται? Ναι, αυτό είναι πολύ καλή ερώτηση που μου κάνατε. Δεν εμφανίζεται ξανά αυτό. Όχι. Δεν εμφανίζεται γιατί ουσιαστικά αφαιρεί στην αποθήκη λίπους, εφόσον υπάρχει λίπος, και αν είναι αδενικού τύπου γυναικομαστία η οποία προήλθε από ορμόνας, αυτό που συμβουλεύουμε, όπως αυτή που έκανα προχθές συγκεκριμένα και όλα σε ένα νερό κύριο, του συμβουλεύω ότι θα πρέπει να διακόψουν, ήδη τα έχουν διακόψει τις εξωτερικές ορμόνες που παίρνουν και δεν πρέπει να ξαναπάρουν. Γιατί αν ξαναπάρουν, κάποιο ιστός υπάρχει πίσω και μπορεί να διεγερθεί πάλι γιατί είναι ορμονοεξαρτώμενοι και να ξαναγίνουν. Οι υπόλοιπες άλλες γυναικομαστίες που ενέχεται το λίπος δεν ξαναγίνονται ούτως ή άλλως γιατί ουσιαστικά αφαιρεί την αποθήκη λίπους από εκεί. Κύριε Καπούστα, ακούω από πάρα πολλούς ανθρώπους όταν ασχολούνται με την πλαστική χειρουργική, είτε να εκφράζουν κάποιο φόβο, κάποια ανησυχία και κυρίως από να φοβούνται τις επιπλοκές, φοβούνται τα λάθη. Πόσο σημαντικό είναι να ενημερώνετε σωστά τον ασθενή σας για να έχει ρεαλιστικές προσδοκίες για το τελικό αισθητικό αποτέλεσμα? Είναι πάρα πολύ σημαντικό και η δικιά μου τουλάχιστον τακτική σε όλες τις επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής να γίνουμε πολλές φορές ψυχαναγκαστικός όσον αφορά το κομμάτι των επιπλοκών. Βέβαια, στη γυναικομαστία είναι συγκεκριμένα τα πράγματα και μπορεί να πει. Υπάρχουν άλλες επεμβάσεις, όπως την αυξητική του στήθους που πρέπει να πει όλες τις λεπτομέρειες που μπορούν να συμβούν. Βέβαια, πολλές φορές μου λένε και άλλοι φίλοι κτλ. Ότι με αυτό που κάνει διώχνει στον κόσμο. Αλλά η λογική μου εμένα είναι τη αμερικάνικη σχολή ότι ο άλλος πρέπει να ενημερώνεται για τα πάντα γύρω από την επέμβαση. Και εξάλλου να σα πω και κάτι, ότι σήμερα είναι καταγεγραμμένα τα πάντα. Δηλαδή στο διαδίκτυο είναι γραμμένα τα πάντα για την πλαστική χειρουργική σε όλο τον πλανήτη. Δεν μπορεί σήμερα ο σύγχρονος πλαστικός χειρουργός να κρύψει λόγια. Ένας κάνει μια έρευνα και βρίσκει τα πάντα ό,τι θέλει. Νομίζω ότι όσο πιο καλά είναι ενημερωμένος ο ασθενής, τόσο πιο σιγουριά νιώθει για την επέμβαση και για τον γιατρό του. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Και φυσικά, όσο πιο ρεαλιστικές προσδοκίες του καλλιεργείτε, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχετε να φύγει ευχαριστημένος. Να μείνει ευχαριστημένος ακριβώς. Και βέβαια υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια άλλη εικόνα, αλλά όταν τους προσγειώνει στην πραγματικότητα, δηλαδή ότι μέχρι εκεί μπορούμε να φτάσουμε, τότε το καταλαβαίνουν. Αν δεν το καταλαβαίνουν, δεν χειρουργούμε. Μάλιστα. Κύριε Καπούστα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.